μηνών, για αυτό το διάστημα που θα ξεκινήσει το άλλο έργο που είπαμε να ενταχθεί, είτε κάνοντας μια καινούργια γεώτρηση, είτε χρησιμοποιώντας άλλες γεωτρήσεις με πόσιμο νερό που χρησιμοποιούνται για άρδευση, γι' αυτό λοιπόν το διάστημα καλό είναι να χρησιμοποιηθούν τα φίλτρα. Μα ήδη το έργο έχει δημοπρατηθεί. Η χρηματοδότηση είναι από την περιφέρεια, το έργο έχει δημοπρατηθεί, έχει βγει ο ανάδοχος. Κάτι άκουσα ότι θα αλλάξουν τη θέση της τοποθέτησης στο φίλτρο, γι' αυτό καθυστερεί. Μα δεν είναι λόγος αυτό για να καθυστερούν τόσο πολύ κάνοντας μελέτες, νέες μελέτες περιβαλλοντικών επιπτώσεων, κατά παρέκκληση να το τοποθετήσουν άμεσα και με τη διαδικασία του κατεπήγοντος σε κάποιο σημείο να κάνουμε ανάλυση του νερού μετά την τοποθέτηση του φίλτρων, να δούμε αν έστω και προσωρινά έχουμε μια ελάχιστη επιτυχία, αποφεύγουμε έστω και ελαχίστως το αρσενικό, ώστε στο διάστημα το επόμενο που θα χρειαστεί για να γίνει το ολοκληρωμένο έργο, να πούμε τουλάχιστον ότι προφυλάσσονται ελαφρώς και προσωρινώς τα παιδιά της περιοχής από το αρσενικό. Αυτή τη στιγμή από μετρήσεις που κάναμε, χτες πήραμε τα αποτελέσματα, και είναι 31 μικρογραμμάρια ανά λίτρο, που θα έπρεπε κανονικά να είναι 10, δηλαδή είμαστε στο τριπλάσιο. Αυτό που ζητάμε εμείς αυτή τη στιγμή άμεσα από την Δημοτική Αρχή είναι να κάνει μια ενημέρωση στους κατοίκους. Οι σύλλογοι γονέων και κηδεμόνων όλου του Δήμου, μάλλον όλης της περιοχής μας, του παλαιού Δήμου Παγκαίου, μαζί με τους διευθυντές των δημοτικών σχολείων, του Γυμνασίου και του Λυκείου, ζήτησαν εγγράφος από το Δήμο πριν 35 μέρες να τους ενημερώσει τι γίνεται με το θέμα του νερού. Απάντηση δεν πήραμε. Ανησυχεί ο κόσμος και είμαστε πραγματικά στο σκοτάδι. Ξέραμε ότι θα μπουν κάποια φίλτρα. Αυτά τα φίλτρα από δικές μας ενέργειες αποδείχθηκαν ότι δεν ήταν τα κατάλληλα και έτσι όλο το project έμεινε πίσω μήνες. Ακούμε τώρα ότι μέσα στους επόμενους 2-3 μήνες θα μπουν πάλι φίλτρα. Για όλο αυτό το διάστημα τι κάνουμε? Βλέπω έχετε ένα ογκώδη φάκελο στα χέρια σας. Αυτός ο φάκελος έχει επικοινωνηθεί με τις αρχές, με το Δήμο? Ένα μεγάλο του κομμάτι ναι. Αυτός ο φάκελος έχει δημιουργηθεί γιατί ήμασταν 2 φορές στο παραπέντε και είμαστε έτοιμοι και πάλι μάλλον θα το κάνουμε να πάμε στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Όπως γνωρίζετε, πριν ένα χρόνο ακριβώς σχεδόν, 31 Μαΐου πέρσι, πήγαμε στην εισαγγελία Καβάλας με 150 τόσες υπογραφές και ζητήσαμε εκείνοι να μας λύσουν το πρόβλημα ή έστω να μας πούνε τι κάνουμε. Έχει περάσει ένας χρόνος και δυστυχώς απάντηση δεν έχουμε πάρει. Η απαξίωση, και δεν μπορώ να το πω από το ελληνικό κράτος, από τη Δημοτική Αρχή, είναι φοβερό, είναι κάτι το τρομερό. Δεν ζητάμε το αυτονόητο, να μάθουμε τι γίνεται με το νερό και αν πρέπει να το πίνουμε. Αυτό ζητάμε. Και κανένας δεν βγαίνει τουλάχιστον από τη νέα Δημοτική Αρχή δεν βγαίνει να μας πει τίποτα. Οι προηγούμενοι, για κάποιους λόγους που ελπίζω η δικαιοσύνη κάποια στιγμή θα ψάξει, μας είπαν ψέματα. Μας κάνανε μια φιέστα, μας καλέσαν και μας είπαν: παιδιά, πίνετε το νερό, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Και τότε ήταν 37 το αρσενικό. Άρα, ποιο είναι το συμπέρασμα? Πείτε μου εσείς, εγώ τι να σας πω. Βλέπουμε ότι είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχει να αντιμετωπίσει ο καινούριος καλλικρατικός Δήμος Παγκαίου. Ένα τεράστιο πρόβλημα, στο οποίο ο Δήμαρχος μέχρι τώρα δείχνει μία αδράνεια αδικαιολόγητη για μένα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί θα πρέπει ο Δήμαρχος Παγκαίου να οχυρώνεται πίσω από τις δηλώσεις υπηρεσιακών παραγόντων, όπως του Διευθυντού Υδάτων της Περιφέρειας, ο οποίος μας διαβεβαίωνε από τον Ιανουάριο ότι το θέμα των φίλτρων θα προχωρήσει. Η δουλειά του Δημάρχου δεν είναι να λειτουργεί σαν απλός υπάλληλος, η δουλειά του Δημάρχου είναι να διεκδικεί για τους δημότες του Δήμου Παγκαίου. Και ειδικά σε θέματα υγείας θα έπρεπε να είναι ανένδοτος και όταν έχει σχέση ειδικά με τα παιδιά. Πολλές μελέτες που υπάρχουν έχουν δείξει ότι το αρσενικό απορροφάται πολύ περισσότερο όσο μικρότερη είναι η ηλικία των παιδιών. Δηλαδή είναι έγκλημα να δηλητηριάζονται καθημερινά τα παιδιά της νοικισγέννης. Η ερώτηση του κυρίου Παναγιωτόπουλου ήταν όντως πολύ σωστή. Τάραξε τα λιμνάζοντα ύδατα, γιατί ενώ το είχαμε θέσει το θέμα των νερών σε 3 ή 4 δημοτικά συμβούλια και εμείς και η Ελλάσσονα αντιπολίτευση με τον κύριο Χρυσανίδη και τον κύριο Σιμούδη, είχε αρχίσει να βαλτώνει το θέμα. Η ερώτηση λοιπόν του κυρίου Παναγιωτόπουλου έδωσε νέα όθηση στο πρόβλημα και η απάντηση που πήρε από το Υπουργείο ήταν ότι πρέπει ο Δήμος Παγκαίου να ενεργήσει πλέον και να δοθεί μια μόνιμη λύση στα νερά. Πιστεύω ότι πρέπει να ξανατεθεί το θέμα. Εγώ είχα ζητήσει σε μια πρότασή μου να γίνει και μια ημερίδα
στην οποία θα είχαν κληθεί διάφοροι παράγοντες από πανεπιστήμια της χώρας και ιατρικές σχολές και χημικές σχολές, για να γίνει μια ημερίδα να αναλυθεί το θέμα σε όλες τις παραμέτρους και να υπήρχε και ενημέρωση του κόσμου. Και από εκεί ίσως να έβγαινε και μία λύση. Τίποτα από όλα αυτά δεν έγινε. Τώρα ο Δήμαρχος μιλάει για κάποιο 1 εκατομμύριο που βρήκε από το πρόγραμμα Indirect, και αυτό ήταν μια πρόταση του Δημοτικού Συμβούλου της μείζωνος αντιπολίτευσης του Στέργιου του Κεχαγιά, αλλά και αυτό το πράγμα πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ χρονοβόρο. Ενώ οι λύσεις πρέπει να είναι άμεσες. Τυχαία το λέω, το 20 σήμερα δεν θα μας ανησυχούσε και δεν θα μιλάγαμε για αρσενικό στην Οικίσχανη. Όμως εφόσον οι δείκτες πήγαν 10, εμείς πρέπει να σεβαστούμε την οδηγία της Ευρωπαϊκής Κοινότητας και να κάνουμε το έργο. Ξέρετε πότε έγινε αυτό? Το ρεπορτάζ προκύπτει ότι το πρόβλημα ξεκίνησε το 2006. Οι δείκτες αλλάξανε. Αυξήθηκε η ποσότητα του αρσενικού. Πότε άλλαξαν οι δείκτες? Το 2006. Τι έχουμε σήμερα? Σήμερα έχουμε 2011, αλλά αυτό δεν έχει καμία σημασία. 5 χρόνια δεν έγινε κάτι. Το 2001 βασικά άλλαξε αυτό. Άλλαξαν οι δείκτες, αλλά αυξήθηκε και η ποσότητα. Λοιπόν, το 2001, όχι το 6. Αλλά πάση τόσο 5 χρόνια δεν έγινε κάτι. Το 2001 μειώθηκαν τα ποσοστά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το αρσενικό στο νερό, κύριε Ξουλόγη, μέχρι το 2006 ήταν κοντά στο 15%. Στο 15 μιλιγκράμμ. Δεν με ακούτε τι λέω. Ούτε καν η μελέτη έγινε το 2006 μέχρι το 2011. Και καλεί το Ξουλόγη σε 4 μήνες να δώσει τη λύση. Δεν καλείται, απλά με την ιδιότητα του Δημάρχου θα πρέπει άμεσα να βρείτε. Δεν είναι κάτι το οποίο το χρεώνουμε σε εσάς, αλίμονο. Θα πάρω και εγώ τη μαγική ράδο λοιπόν του Μωυσή και τάξη θα το χτυπήσω και θα δοθεί η λύση. Μέχρι τότε, Δήμαρχε, μέχρι να βρεθεί λύση, τι συμβουλεύετε, τι προτρέπετε τους κατοίκους να πίνουν εμφιαλωμένο νερό? Επειδή είμαι πολύ προσεκτικός και είναι φίλοι όλοι, αυτά δεν έχουν σχέση με τη σοβαρότητα. Και εγώ θα παραμείνω σοβαρός, το είπα ξεκινώντας την κουβέντα μας. Να πίνουν νερό κανονικά ή να πίνουν εμφιαλωμένο? Πίνανε νερό επί σειρά δεκαετιών και κανείς δεν έπαθε κάτι ακόμα. Υπάρχουν άνθρωποι υπερήλικες. Υπάρχουν άνθρωποι 80'ριδες, 90'ριδες. Δεν είδα να παθαίνουν τίποτα. Ούτε παρουσιάστηκε έντονο πρόβλημα στην Οικίσχανη. Εγώ λέω ότι πρέπει να γίνει σήμερα ένα έργο. Και αυτό κάνω. Βρήκα χρηματοδότηση, κάνω τη μελέτη, να κάνω το έργο. Μάλιστα. Και έδειξε ευαισθησία στην κατεύθυνση της χρηματοδότησης, άσχετα εγώ αν βρήκα και από άλλη εδώ, και ο κύριος Σόκος που μίλησα και ο Περιφερειάρχης να χρηματοδοτήσουν το έργο ώστε να δοθεί λύση. Αυτή είναι η αλήθεια. Και ένα τέτοιο μεγάλο έργο που αγγίζει τον 1,5 εκατομμύριο ευρώ δεν μπορεί να γίνει σε μία μέρα, ούτε μπορεί να γίνει με απευθείας ανάθεση. Καταλάβατε τι λέω? Το καταλάβαμε πολύ καλά. Ας ψάξουν κάτι άλλο να κάνουν αντιπολίτευση. Υπάρχουν άλλα πράγματα και αν δεν μπορούν να τα βρουν γιατί δεν ξέρουν να κάνουν αντιπολίτευση, να έρθω να τους πω εγώ σε τι να μου κάνουν αντιπολίτευση. Άκαρπες πέρα.